Μα τι νομίζετε τέλος πάντων? Τι να σας κάνω εγώ? Εγώ φταίω δηλαδή που η ανθρώπινη καρδιά είναι πέτρινη. Το πάναχης μυαλό. Μα και τούτο δεν αρκεί. Δοκίμασε, το λέω εγώ, να δεις τι θα σου βγει. Στη ζωή ετούτη έξυπνα δεν αρκεί. Και σου τη φέρνουν πάντα οι πιο πονηροί. Αρχίνα μια δουλειά, μια φτιάξει βρες καλή. Ύστερα κάνε άλλη μια και εκείνη δεν θα βγει. Στη ζωή ετούτη η κακία δεν αρκεί. Η άλλη είναι πάντα λίγο πιο κακή. Την τύχη κυνηγάς να πιάσεις την καλή. Η τύχη είναι φάντομας και δεν θα σου σταθεί. Στη ζωή ετούτη τίποτα δεν μας αρκεί. Πάντα ό,τι κι αν κάνεις λίγο θα σου βγει. Μικρή είναι η ζωή και οι άνθρωποι κακοί. Δώσ' τους από μια κλωτσιά να γίνουν πιο καλοί. Στη ζωή ετούτη είναι όλοι τους κακοί και μόνο με κακία πιάνεις την καλή.